Η παρουσίαση που θα δείτε αφορά το bonus πρόγραμμα της M-Goldex, μέσα από το οποίο θα έχετε τη δυνατότητα να κερδίζετε χρυσό χωρίς να τον πουλάτε. Η εταιρεία Gold & Silver Physical Metals εδρεύει στο Μόναχο της Γερμανίας, το οποίο είναι ζώνη ελεύθερης διακίνησης χρυσού με 0% φορολογία. Η εταιρεία δραστηριοποιείται στην πώληση πολύτιμων μετάλλων για αγορές άνω των 10.000 ευρώ και στην φύλαξη πολύτιμων μετάλλων για λογαριασμό φυσικών προσώπων ή νομικών προσώπων και κρατών. Η αυξημένη ζήτηση στην επένδυση χρυσού και για φορολογικούς λόγους, αλλά και ο εστιασμός στην αγοραστική δύναμη των ιδιωτών, οδήγησε τους υπεύθυνους της εταιρείας στη δημιουργία της M-Goldex. Η έδρα της M-Goldex είναι στο Ντουμπάι, μέσα στον πυρήνα του DMCC, που αφορά εταιρείες που εμπορεύονται προϊόντα πρώτης ύλης όπως πετρέλαιο, βαμβάκι, πολύτιμες πέτρες και μέταλλα. Η M-Goldex είναι ένα παγκόσμιο διαδικτυακό κατάστημα πώλησης χρυσού στη μορφή των πλακών που βλέπετε στην οθόνη για ιδιώτες. Είναι συσκευασμένες, πιστοποιημένες και με αριθμό κοπής. Οι συγκεκριμένες είναι κοπής των Αραβικών Εμιράτων. Είναι σημαντικό να δώσουμε βάση στην αξία του χρυσού με το πέρασμα των χρόνων έναντι των καταθέσεων ή της ακίνητης περιουσίας. Αν κάποιος είχε επενδύσει 100.000 ευρώ σε χρυσό το 2000, το 2012 θα είχε 670.000 ευρώ σε χρυσό. Μέσα από το bonus πρόγραμμα έχετε τη δυνατότητα να αποταμιεύσετε την ποσότητα του χρυσού που επιθυμείτε. Μία αποταμίευση που δεν θα κινδυνεύει από τα κουρέματα των τραπεζών ή τις πτωχεύσεις κρατών. Μία αποταμίευση που θα έχει σημαντική απόδοση σε βάθος χρόνου. Από το bonus πρόγραμμα της M-Goldex μπορούμε να κερδίσουμε τα εξής. Bonus κέρδος σε μορφή ράβδων χρυσού αξίας 6.510 ευρώ. Αυτό το κέρδος μπορούμε να το αποθηκεύσουμε σε πιστοποιημένο θησαυροφυλάκιο ή να το παραλάβουμε στο σπίτι μας ή να το πουλήσουμε στην ίδια την εταιρεία και να εισπράξουμε χρήματα. Η επιστροφή της αρχικής μας επένδυσης θα είναι 11 φορές επάνω σε ένα εύλογο χρονικό διάστημα 2-3 μηνών. Δύο απλές συνθήκες χρειάζονται για να μπορέσουμε να έχουμε επαναλαμβανόμενα κέρδη. Πρώτον, προκαταβολή 500 ευρώ για αγορά χρυσού για την συμμετοχή μας στο πρόγραμμα και 40 ευρώ για την προσωπική μας σελίδα στο ηλεκτρονικό κατάστημα, μέσα από την οποία θα κάνουμε τις συναλλαγές μας και θα εκτυπώνουμε τα παραστατικά μας για φορολογική ή προσωπική χρήση. Δεύτερον, σύσταση πελατών στην εταιρεία, τουλάχιστον 2, για να έχουμε δικαίωμα ίσπραξης του μπόνους. Τουλάχιστον 2 πελάτες που να κάνουν αυτό ακριβώς που κάνουμε και εμείς. Έχουμε εγγύηση επιστροφής χρημάτων από την ημέρα εγγραφής και για 14 ημέρες. Ανοίγουμε δωρεάν τον μοναδικό ονομαστικό κωδικό μας. Εκτυπώνουμε το προσωπικό δελτίο παραγγελίας μας και με την απόδειξη κατάθεσης από τη δική μας τράπεζα ενεργοποιείται η παραγγελία μας. Η παραγγελία μας θα τοποθετηθεί σε έναν πίνακα παραγγελιών. Κάθε πίνακας της εταιρείας διαθέτει 4 επίπεδα 15 θέσεων. Το πρώτο επίπεδο που είναι η οκτάδα. Το δεύτερο επίπεδο είναι η τετράδα. Το τρίτο επίπεδο είναι η διάδα. Το τέταρτο επίπεδο είναι ο επικεφαλής. Το δεύτερο, το τρίτο και το τέταρτο επίπεδο είναι πάντα κατηλημένα, άρα κάθε νέος πελάτης τοποθετείται σε μία από τις 8 θέσεις ανάλογα από το ποιος τον έχει συστήσει. Ο Κώστας συστήνει τον Αντώνη και εμάς. Η Κατερίνα την Άννα. Η Μαρία το Θανάση. Εμείς τον πρώτο πελάτη. Ο Γιάννης την Βίκη. Εμείς τον δεύτερο πελάτη και ο Πέτρος τον Θωμά. Όλοι όσοι βρίσκονται στον πίνακα έχουν το δικαίωμα να συστήσουν πελάτες. Μόλις γεμίσουν οι 8 θέσεις του πρώτου επίπεδου, ο επικεφαλής, η Ευτυχία, εισπράττει τον μπόνους των 3.500 ευρώ και αποχωρεί από τον πίνακα. Ο πίνακας διασπάται και οι υπόλοιποι έχουν κατέβει ένα επίπεδο. Η διάδα έχουν γίνει επικεφαλής. Η τετράδα έχουν γίνει 2 νέες διάδες και η οκτάδα έχουν γίνει 2 νέες τετράδες. Έχουν ανοίξει 2 νέες οκτάδες που μόλις γεμίσουν με νέους πελάτες θα κερδίσουν τον μπόνους οι επικεφαλής Μιχάλης και Γιάννης. Αυτός είναι ο πρώτος κύκλος με το σύστημα που λειτουργεί η εταιρεία. Ο πίνακας διασπάται και εμείς τώρα έχουμε κατέβει ένα επίπεδο στους 4 και έχει έρθει η ώρα να συστήσουμε τους 2 πελάτες. Το ίδιο και οι άλλοι 3 δίπλα μας.
Ο πίνακας έχει ολοκληρωθεί. Το μπόνους το κερδίζει ο Γιάννης. Η τετράδα των νέων πελατών συστήνει τους 8. Τώρα το μπόνους το κερδίζει ο Πέτρος. Στον πίνακα που έχει δημιουργηθεί τώρα, επικεφαλής είμαστε εμείς. Η τετράδα που έχει δημιουργηθεί από τις δικές μας συστάσεις συστήνει πελάτες στην οκτάδα και έτσι κερδίζουμε εμείς το μπόνους των 3.500 ευρώ. Κερδίζοντας το μπόνους, αφαιρείται το 7% όπου βάσει συμβολέου είναι το κέρδος της εταιρείας, το οποίο κατά μεγαλύτερο ποσοστό μοιράζεται στους πελάτες που βρίσκονται στο πρόγραμμα του μπόνους ηγεσίας που θα δείτε στη συνέχεια. Τα 3.255 ευρώ που είναι το τελικό ποσό πληρωμής μετατρέπεται αυτόματα σε γραμμάρια χρυσού βάσει της τιμής χρηματιστηρίου της ημέρας. Σε αυτό το σημείο ο χρυσός πλέον σας ανήκει και εσείς αποφασίζετε αν θα τον παραλάβετε, εάν θα τον πουλήσετε ή αν θα τον φυλάξετε. Στον δεύτερο κύκλο θα ξεκινήσετε πάλι από την οκτάδα, χωρίς όμως να ξαναδώσετε χρήματα και δεν χρειάζεται να ξανασυστήσετε πελάτες. Ο δεύτερος κύκλος θα συμπληρωθεί από τους πελάτες του πρώτου κύκλου που σας ακολουθούν αυτόματα αφού κερδίσουν τον μπόνους των 3.500 ευρώ. Η ευτυχία εδώ περιμένει να έρθει η οκτάδα από τον πρώτο πίνακα με τους κερδισμένους πελάτες για να κερδίσει για δεύτερη φορά τον μπόνους των 3.500 ευρώ. Ανακεφαλαιώνοντας τους δύο κύκλους, τονίζουμε ότι δίνουμε 500 ευρώ προκαταβολή για δικαίωμα συμμετοχής σε δύο κύκλους. Τον πρώτο που ξεκινήσαμε, συστήσαμε δύο πελάτες και με την ολοκλήρωση των συστάσεων κερδίσαμε 3.500 ευρώ μπόνους. Και τον δεύτερο, που πήγαμε κερδισμένοι, μας ακολούθησαν οι κερδισμένοι πελάτες της ομάδας μας και κερδίσαμε για δεύτερη φορά τον μπόνους των 3.500 ευρώ σε χρυσό. Η εταιρεία έχει κάνει κράτηση 7%. Έχουν μείνει 6.510 ευρώ σε χρυσό, που μας ανήκουν. Και μέσα σε αυτό το ποσό συμπεριλαμβάνεται και η αρχική μας προκαταβολή. Για να συνεχίσουμε για τρίτο και τέταρτο κύκλο, επανατοποθετούμε την προκαταβολή μας και αυτόματα μας ακολουθεί η ομάδα των πελατών που έχουμε δημιουργήσει από τους προηγούμενους κύκλους, έτσι ώστε να συνεχίζουμε να κερδίζουμε συνεχώς. Μπόνους ηγεσίας. Οι προϋποθέσεις για να αρχίσετε να κερδίζετε από τον μπόνους ηγεσίας είναι να έχετε κερδίσει τον μπόνους των 3.500 ευρώ εσείς, 2 πελάτες σας και 4 δικοί τους πελάτες. Θα ξεκινήσετε στο πρώτο επίπεδο αμοιβών και σταδιακά θα ανεβείτε μέχρι το 12ο. Αυτό που θα έχετε πετύχει στο σημείο αυτό είναι αμοιβές της τάξεως των 540.000 ευρώ σε χρυσό. Γιατί όλοι αυτοί οι πελάτες που σας ακολουθούν κάνουν αυτό που χρειάζεται για να κερδίσουν. Γιατί πήραν τη σωστή καθοδήγηση και εσείς βραβεύεστε γιατί αυτοί κερδίζουν. Αυτό στην πραγματικότητα είναι το πρόγραμμα της M-Goldex. Είμαστε αγοραστές χρυσού. Αγοράζουμε μία σειρά πλακών χρυσού αξίας 7.000 ευρώ. Είτε με δικά μας χρήματα, είτε με 500 ευρώ προκαταβολή και κερδίζουμε τα υπόλοιπα 6.500 ευρώ από συστάσεις πελατών. Κάθε πελάτης που με οποιονδήποτε τρόπο αποκτήσει την δική του σειρά πλακών και έχει συστηθεί από τη δική μας ομάδα, μας δίνει το δικαίωμα αμοιβών από το πρόγραμμα του μπόνους ηγεσίας. Οι συστάσεις πλέον αμείβονται από χιλιάδες εταιρείες ανά τον κόσμο, λόγω του ότι έχουν συρρικνωθεί τα διαφημιστικά budget. Εταιρείες software, ασφαλιστικές εταιρείες, αεροπορικές εταιρείες, sites όπως το Amazon, βραβεύουν για τις συστάσεις πελατών. Το ίδιο κάνει και η M-Goldex. Είναι απαραίτητο να δούμε τι είναι αυτό που χρειάζεται να κάνουμε προκειμένου να έχουμε επιτυχία στο bonus πρόγραμμα. Πρώτο βήμα. Λίστα ονομάτων. Καταγράφουμε τα ονόματα των ανθρώπων που γνωρίζουμε σε 3 κατηγορίες. Αυτόν που κατά τη δική μας άποψη θα τους ενδιαφέρει 100%. Στη συνέχεια, αυτούς που πιστεύουμε 50%. Και τέλος, αυτούς που δεν πιστεύουμε πως θα τους ενδιαφέρει. Από τη λίστα των καθόλου θα ξεκινήσουμε να ενημερώνουμε. Ο βασικότερος λόγος είναι γιατί δεν πρόκειται να απογοητευτούμε, αν μας πουν όχι. Γιατί έτσι κι αλλιώς δεν περιμέναμε να μας πουν ναι. Καθώς θα ενημερώνουμε, θα συναντήσουμε 3 κατηγορίες ανθρώπων. Τους εξυπνάκηδες, που θα τα ξέρουν όλα καλύτερα από όλους, χωρίς να έχουν ασχοληθεί ξανά με το αντικείμενο. Τους απεσιόδοξους, όπου θα πιστεύουν ότι δεν μπορούν να βρουν πελάτες και ότι ο κόσμος δεν έχει χρήματα. Και οι αισιόδοξοι, όπου κάποιοι θα ενθουσιαστούν και δεν θα τους ξαναδείτε, και κάποιοι θα γίνουν συνεργάτες σας και θα εργαστούν στο πρόγραμμα μαζί σας.
Από τη λίστα των καθόλου, το 30% θα ανταποκριθεί θετικά. Αυτό σημαίνει πως στις 10 ενημερώσεις οι 3 θα εργαστούν μαζί σας και εσείς θα έχετε κερδίσει τουλάχιστον 3.000 ευρώ. Αν το διαιρέσουμε με τις 10 ενημερώσεις που έχετε κάνει, αντιστοιχεί 300 ευρώ στο άτομο. Άρα, κάθε ενημέρωση που κάνατε σας έδωσε 300 ευρώ άσχετα με το αν ανταποκρίθηκε θετικά ή αρνητικά. Δεύτερο βήμα. Πρόσκληση και ραντεβού. Τρόποι προσέγγισης. Απαγορευτικές προσκλήσεις. 500 ευρώ να πάρεις 3.000. 500 ευρώ και 2 άτομα να πάρεις 3.000. Είναι ένα επενδυτικό πρόγραμμα. Αγοράζεις 500 ευρώ χρυσού και θα πάρεις 3.000. Όλες αυτές οι προσκλήσεις είναι απαγορευτικές και θα οδηγήσουν το άτομο το οποίο θα προσκαλέσετε στο να σας πει ότι είναι απάτη και θα έχει και δίκιο. Προτάσεις από εμάς που μπορείτε να τις προσαρμόσετε στη δική σας προσωπικότητα. Με ενδιαφέρει η άποψή σου για τη δουλειά που έχω ξεκινήσει. Σε θέλω για δουλειά. Πότε μπορείς να βρεθούμε? Είναι η καθημερινή εργασία. Αν τη Δευτέρα βρούμε τον Γιάννη και ενδιαφέρεται αλλά τον αφήσουμε χωρίς βοήθεια, την άλλη Δευτέρα ο Γιάννης θα έχει χάσει τον ενθουσιασμό του. Είναι απαραίτητο να τον βοηθήσουμε. Μπορεί να χρειαστεί να ξαναδεί παρουσίαση. Να τον βοηθήσουμε να φτιάξει τη λίστα ονομάτων του. Ίσως θέλει να ξανασυνδεθεί στο Skype για νέες απορίες. Το άλλο μέρος της καθημερινής εργασίας αφορά εσάς. Δεν εννοούμε φυσικά να ενημερώνετε καθημερινά άτομα, αλλά είναι απαραίτητο να καθορίσετε ένα εβδομαδιαίο πρόγραμμα που εξυπηρετεί τη δική σας καθημερινότητα και να το τηρείτε πιστά. Ο στόχος είναι να ανεβούμε στο 12ο επίπεδο και να δημιουργήσουμε πάγιο παθητικό εισόδημα. Ο δρόμος δεν θα είναι ίσιος. Θα υπάρξουν στιγμές που θα είμαστε ενθουσιασμένοι, αλλά και άλλες θα είμαστε απογοητευμένοι. Είναι φυσιολογικό να απογοητευτούμε κάποια στιγμή, αλλά είναι μεγάλο λάθος να μη σηκωθούμε και να συνεχίσουμε. Οι δικοί μας προσωπικοί στόχοι είναι αυτοί που θα λειτουργήσουν ως κινητήριος δύναμη για να εργαστούμε σωστά. Δεν στοχεύουμε στο να κλείσουμε όπως να είναι έναν πίνακα για να πάρουμε 3.000 ευρώ. Δημιουργούμε συνέχεια και φροντίζουμε να πληρώνονται όλοι. 5 βήματα λοιπόν για να ξεκινήσετε άμεσα. Πρώτον, λίστα ονομάτων. Δεύτερον, πρόσκληση και ραντεβού. Τρίτον, παρουσίαση του προγράμματος. Τέταρτον, επαφή με την ανάδοχη γραμμή. Πέμπτον, καθημερινή εργασία. Τώρα θα συνδεθείτε στο Skype μαζί μας για να λύσουμε τις απορίες σας, να δείτε παραστατικά πληρωμών και επιπλέον πληροφορίες που χρειάζεστε.